Κερασοβίτης, από το κήπο των Τρικάλων. Πες μας και δύο λόγια για τον κήπο σας, Τέλη, εισαγωγικός. Να σας καλημερίσω και εγώ με τη σειρά μου. Είμαι πολύ χαρούμενος σήμερα που βρίσκομαι ανάμεσα σε τόσους επικούριους φίλους. Είναι η πρώτη φορά που συμμετέχουμε σαν κήπος Τρικάλο. Δεν θέλω να κάνω μια εισαγωγή γιατί αναφέρω μέσα στο κείμενό μου για τον κήπο. Απλά θα ξεκινήσω λέγοντας ότι ζω σε μια μικρή επαρχιακή πόλη όπως είναι τα Τρίκαλα, στην οποία ο επίκορος πριν από μερικά χρόνια ήταν σχεδόν άγνωστος στη μεγαλύτερη πλειοψηφία των κατοίκων της. Κάτι που δυστυχώς συμβαίνει και στις περισσότερες επαρχιακές πόλεις. Και όμως κατέκτησε χώρες μεγάλες όσο και οι χώρες του Αριστοτέλη και του Αλέξανδρου, όπως μας λέει ο Ελεαντίνης, αλλά σε εμάς έφτασαν μόνο 2-3 σκόρπιες επιστολές και οι κύριες ζώξεις του. Όλα τα υπόλοιπα τα μάθαμε από συγγράμματα φίλων και εχθρών του επίκουρου. Αναρωτήθηκα λοιπόν για ποιον λόγο συνέβη αυτό, γιατί τα ιερατεία και η κάθε μορφή εξουσίας θέλησαν να εξαφανίσουν τη φιλοσοφία του. Μήπως επειδή διέκριναν σε αυτήν τον επαναστατικό του λόγο και τρόμαξαν για την μελλοντική του συγκομιδή. Εάν επιχειρήσουμε να δούμε όλες τις σχολές της αρχαιότητας, οι μαθητές τους ήταν γόνοι πλουσίων και αριστοκρατικών οικογενειών. Η κοινωνική στρωματοποίηση θεωρούταν από τους ιδεαλιστές φιλοσόφους και τις σχολές τους κάτι φυσιολογικό, ενώ η ισότιμη κοινωνική παρουσία όλων των ανθρώπων αδιακρίτως μία ανεπίτρεπτη πρόκληση. Η σκέψη, οι προβληματισμοί, οι αρετές, η ευδαιμονία ήταν και έπρεπε να μείνουν αποκλειστικό προνόμιο της άρχουσας τάξης. Η εμφάνιση του επίκουρου τάραξε τα λιμνάζοντα νερά και τα κοινωνικά κατεστημένα της εποχής του. Ενεργώντας με αφοβία, παρόλο τον Λυσσαλαίο πόλεμο και τη λάσπη που δέχθηκε, θέλησε να δωρήσει όλα εκείνα τα αγαθά που ως τότε ήταν αποκλειστικό προνόμιο των ολίγων και ισχυρών σε όλους τους ανθρώπους, γιατί πίστευε ότι η γνώση και η κατάσταση της ευδαιμονίας ήταν δικαίωμα του καθενός. Έτσι ίδρυσε τον κήπο, στον οποίο είχαν πρόσβαση όλοι οι άνθρωποι, ανεξαιρέτως χρώματος, κοινωνικής και οικονομικής θέσης, φιλής και φίλου, ελεύθεροι και δούλοι. Ο δάσκαλος ανέπτυξε ένα πλήρες και ολοκληρωμένο φιλοσοφικό σύστημα, το οποίο απευθυνόταν σε όλους τους ανθρώπους χωρίς καμία εξαίρεση, διότι ο σκοπός του ήταν μέσα από τη γνώση να απελευθερώσει τον άνθρωπο από τα δεσμά του φόβου, τις άμετρες και αφύσικες επιθυμίες, τη βλαβερή μετοδοξία της φήμης, του πλούτου και της εξουσίας, και να το χαρίσει ζώντας με φυσικό τρόπο ανάμεσα σε φίλους μια ζωή αυτάρκειας, ελευθερίας και ευδαιμονίας. Ο κήπος πράγματι διεύρυνσε πολλά από τις άλλες φιλοσοφικές σχολές. Ήταν μια λαϊκή σχολή. Γι' αυτό και ο Κικέρον την ονόμαζε πληβία, θέλοντας έτσι να τονίσει τις εκ διαμέτρου αντίθετες θέσεις με τις αριστοκρατικές αντιλήψεις των άλλων σχολών. Ο Επίκουρος λοιπόν άφησε ως παρακαταθήκη στην ανθρωπότητα ένα πολύτιμο δώρο, την φιλοσοφία. Μας έδειξε με τον τρόπο που έζησε και με τις πράξεις του τον δρόμο που πρέπει να ακολουθήσουμε. Αυτόν τον ίδιο δρόμο που ακολούθησαν και οι μαθητές του, αλλά και χιλιάδες οπαδοί του σε ολόκληρη τον τότε γνωστό κόσμο της αρχαιότητας. Ακολουθώντας λοιπόν τα βήματά του με επιμονή και υπομονή, πρόσφατα ιδρύσαμε τον επικούριο κήπο Τρικάλου, με σκοπό να αναδείξουμε και να διαδώσουμε την επικούρια φιλοσοφία, παρουσιάζοντας την ολοκληρωμένη στους πολίτες του Τρικάλου, ώστε εκείνοι να είναι σε θέση είτε να την επιλέξουν είτε να την απορρίψουν. Αν και είμαστε ακόμη στην αρχή και η επιφυλακτικότητα για το άγνωστο είναι λογικό να υπάρχει, εντούτοις είμαστε αρκετά ευχαριστημένοι βλέποντας ανθρώπους όλων των κοινωνικών στρωμάτων να προσεγγίζουν σιγά σιγά τον κήπο μας. Από την εμπειρία μου έχω διαπιστώσει ότι μεμονωμένοι επικούροι, αλλά και άνθρωποι που συμπαθούν τον Επίκουρο, υπάρχουν σε όλα τα πλάτη και μήκη της ελληνικής επικράτειας. Αισθάνονται όμως κάπως απομονωμένοι και αποκομμένοι, δεδομένου ότι δεν υπάρχει στις πόλεις τους ένα σημείο αναφοράς, μια σταθερή βάση όπου θα μπορούν να απευθυνθούν, να συμφιλοσοφήσουν, να ερευνήσουν και τελικώς να διάγουν ένα ευδαιμονικό βίο στην καθημερινότητά τους. Γι' αυτό και θεωρώ ότι ο μέγιστος στόχος στα επόμενα χρόνια πρέπει να είναι η δημιουργία όσο το δυνατόν περισσότερων κήπων σε ολόκληρη την επικράτεια της χώρας. Για την επίτευξη αυτού του στόχου είναι απαραίτητο οι ήδη υπάρχοντες κήποι να συνδράμουν με αποφασιστικότητα, διαθέτοντας τις γνώσεις τους και τις εμπειρίες τους. Επίσης, ένα άλλο μεγάλο θέμα και αιτία προβληματισμού είναι η μη έλλειψη νέων ανθρώπων γενικότερα στα φιλοσοφικά
ρεύματα. Κατά την άποψή μου, χρειάζεται να προσεγγίσουμε τους νέους σήμερα με σημερινούς πραγματικούς όρους, μιλώντας τη γλώσσα τους και κατανοώντας τις ανάγκες τους, τις σημερινές ανάγκες τους. Η υπεροχή της επικούρειας φιλοσοφίας έναντι των υπολείπων σχολών έγκυται στο γεγονός ότι είναι μια βιωματική φιλοσοφία και ως τέτοια θα πρέπει να την εκμεταλλευτούμε συμμετέχοντας με δράσεις εκτός από τα συμπόσια και τις διαλέξεις, στα θεάματα και στις τέχνες, όπως είναι η μουσική, χορός, θέατρο, ποίηση, τα οποία αποτελούν αγαπημένες δραστηριότητες των νέων. Η καλλιτεχνική δραστηριότητα, οι συνεργασίες στον χώρο των οπτικοακουστικών μέσων, οι σύγχρονες αλλά και παραδοσιακές μουσικές τάσεις μπορούν να αποτελέσουν σημαντικά πλεονεκτήματα για την επιρροή μας και να συμβάλλουν καθοριστικά στην ανανέωση της εικόνας μας σε ένα κοινό νεαρότερων ηλικιών. Προχωρώντας παραπέρα, θα έλεγα ότι είναι απαραίτητη η ανάπτυξη τέτοιων δράσεων, δεδομένου ότι μέσα από αυτές αναδεικνύεται η επικούρεια φιλοσοφία και εξασφαλίζεται στο μεγαλύτερο δυνατό βαθμό η προβολή της. Η σύντομη ενασχόλησή μου με το θέατρο μου δίδαξε ότι η ειδονή, η δημιουργικότητα, η φιλία, αλλά και πολλές ακόμη επικούριες αξίες μπορούν να αναπτυχθούν και να βρουν πρόσφορο έδαφος σε τέτοιου είδους δραστηριότητες. Βέβαια, αυτή η δυναμική προς τα έξω θα πρέπει να συνοδεύεται και από υψηλές απαιτήσεις στο εσωτερικό μας. Οι μαθητές του Επίκουρου λέγανε να κάνεις αυτά που κάνεις σαν να είναι παρόν ο δάσκαλος και σε παρακολουθεί. Είμαι σίγουρος ότι αν ζούσε σήμερα, θα ήθελε από τους σύγχρονους Επικούριους να συνεχίσουν το έργο του. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μπράβο!